Φίλοι, οι εκλογές της 25ης Μαΐου διεξάγονται κάτω από κρίσιμες συνθήκες για τον τόπο. Μετά την κορύφωση της τελευταίας τριετίας, της κρίσης της τελευταίας τριετίας, τίποτα δεν είναι όπως πριν. Η παρούσα Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ένας δυνάστης για τον τόπο. Αυτό το σύγχρονο πολυεθνικό κράτος, όπως έχει αναπτυχθεί και όπως ο προσανατολισμός του δείχνει να οδηγείται, δημιουργεί αδιέξοδα και πλήττει τα εθνικά και λαϊκά συμφέροντα. Αυτή είναι η πρώτη σκέψη που πρέπει να απασχολήσει τον Έλληνα ψηφοφόρο. Θα πρέπει να συνειδητοποιήσει ότι αυτή η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν αποτελεί διέξοδο προοπτική, δεν αποτελεί φυσικό περιβάλλον που μπορεί η Ελλάδα να αναπτυχθεί και να δημιουργήσει. Θα πρέπει λοιπόν να αποδοκιμάσει αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση της γερμανικής ηγεμονίας, του χρηματοπιστωτικού κεφαλαίου και των τραπεζιτών. Την Ευρωπαϊκή Ένωση όπου κανένας θεσμός δεν λειτουργεί πραγματικά. Την Ευρωπαϊκή Ένωση που έχει μεταβάλει τους Έλληνες πολίτες σε υπηκόους, που έχουν χάσει το δικαίωμα πραγματικής συμμετοχής. Όπως εξελίσσεται η Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι αδύνατον για τη χώρα να μπορέσει να υπερασπίσει τα εθνικά και κοινωνικά της συμφέροντα. Το εθνικό μέτωπο απέναντι σε αυτή τη σύγχρονη ευρωπαϊκή πραγματικότητα αρθρώνει έναν εναλλακτικό πολιτικό λόγο. Ασφαλώς συμμετέχουμε στην ευρύτερη πολιτιστική ταυτότητα της Ευρώπης. Σε αυτή την Ήπειρο ανήκουμε. Άλλωστε η Ευρώπη είναι ελληνογεννημένη. Θέλουμε όμως μια Ευρώπη κυρίαρχων κρατών. Θέτουμε ως πρώτη στην προτεραιότητα την υπεράσπιση του εθνικού κράτους. Σήμερα η Ελλάδα δεν αποφασίζει για τίποτα. Αποφασίζουν για τα πάντα οι Βρυξέλλες και το Βερολίνο. Αυτό λοιπόν όσον αφορά τις ευρωπαϊκές εξελίξεις είναι το κύριο διακύβευμα. Ταυτόχρονα οι εκλογές της 25ης Μαΐου είναι μια εξαιρετική ευκαιρία και δεν πρέπει να χαθεί να αποδοκιμάσουμε το εγχώριο πολιτικό κατεστημένο, να αποδοκιμάσουμε το μεταπολιτευτικό πολιτικό κατεστημένο που οδήγησε τη χώρα στην εξάρτηση, στη χρεοκοπία, στο δανεισμό, στην απαξίωση της εργασίας και στη βαθύτατη κρίση αξιών της ελληνικής κοινωνίας. Να αποδοκιμάσουμε το εγχώριο πολιτικό κατεστημένο που είναι αυτό όπου την ίδια ώρα που εξυπηρετεί το σκληρό πυρήνα του ευρωπαϊσμού και ζητάει πλήρη υποταγή στις Βρυξέλλες και στο Βερολίνο, ταυτόχρονα είναι πρόθυμο να δώσει γη και είδωρ στην Τουρκία, ακολουθώντας τα δόγματα Νταβούτογλου. Ο νεοοθωμανισμός προελάβει. Ο εξισλαμισμός της ελληνικής κοινωνίας, όσο και αν αυτό ακούγεται περίεργο, επίσης βρίσκεται σε εξέλιξη. Το εθνικό μέτωπο που έχει πρωτοστατήσει τα τελευταία χρόνια στην προσπάθεια αφύπνισης της ελληνικής κοινωνίας σχετικά με όσα συμβαίνουν γύρω από την Τουρκία, θεωρεί ότι αυτές οι εκλογές είναι μια άριστη, εξαιρετική ευκαιρία να διαπιστώσει ο ελληνικός λαός ότι μπορεί να ξεφύγει από τις κατεστημένες αντιλήψεις. Το εθνικό μέτωπο βρίσκεται σε επικοινωνιακό αποκλεισμό. Είναι μια πολιτική προσπάθεια γεννημένη από την ελληνική κοινωνία. Στο πολιτικό του προσωπικό βρίσκονται επιστήμονες, συνδικαλιστές, άνεργοι, άνθρωποι από όλες τις ηλικιακές και κοινωνικές και επαγγελματικές διαστρωματώσεις. Πρόκειται για ένα κίνημα ακιδεμόνευτο και ριζοσπαστικό που επιδιώκει να πείσει τον Έλληνα ψηφοφόρο να ξεφύγει από τις φοβίες του και να πιστέψει ότι τίποτα δεν είναι αδύνατον αρκεί να είμαστε αποφασισμένοι. Έχουμε ένα ολοκληρωμένο, εμβαθυμένο και επικαιροποιημένο πρόγραμμα εξόδου από την κρίση. Σας καλούμε στο χρόνο που έχουμε για να επικοινωνήσουμε μαζί σας να έρθετε εσείς σε επικοινωνία μαζί μας, να πληροφορηθείτε τις θέσεις μας και να διαπιστώσετε πόσο ρεαλιστικές και ουσιαστικές είναι. Το εθνικό μέτωπο προτείνει επιγραμματικά πρώτα απ' όλα διαγραφή και διευθέτηση του δημοσίου χρέους σε μια τάξη του 85%. Εθνικοποίηση των τραπεζών
πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι τα 250 δισεκατομμύρια που με διάφορους τρόπους κατόρθωσαν να πάρουν από τον ελληνικό λαό οι τράπεζες, χωρίς να δώσουν ούτε ελάχιστο χρήμα για ρευστότητα στην αγορά, χωρίς να απαλλάξουν ούτε έναν δανειολήπτη από τα τεράστια ιδιωτικά χρέη, χωρίς να κατορθώσουν να στηρίξουν ούτε μία σοβαρή επένδυση, δηλώνουν ακριβώς την άπλιστη διάθεσή τους. Οι ίδιοι που τις χρεοκόπησαν ανέλαβαν και πάλι τη διοίκησή τους. Πρέπει να περάσουν στα χέρια του ελληνικού λαού. Πρέπει επίσης να υπάρξει επανεκκίνηση της ελληνικής οικονομίας πραγματική, με κύριο άξονα τη δομή της ελληνικής οικονομίας όπως ήταν, όπως υπήρχε. Δηλαδή, όχι με τις συσσωματώσεις που επεχείρησε να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, καταστρέφοντας όλες τις μικρές και μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Θα πρέπει να υπάρξει και πάλι εγχώρια παραγωγή και αύξηση της εγχώριας κατανάλωσης. Επίσης, θα πρέπει με κάθε τρόπο να περιοριστεί η παραοικονομία, το παραεμπόριο. Και εδώ ερχόμαστε στο πολύ σημαντικό ζήτημα της παράνομης μετανάστευσης. Παρά τα όσα ισχυρίζεται η κυβέρνηση, η παράνομη μετανάστευση ζει και βασιλεύει. Και αυτή τη στιγμή οι γειτονιές της Αθήνας αντιμετωπίζουν τα ίδια προβλήματα. Και αυτή τη στιγμή δημιουργούνται προβλήματα στο παραεμπόριο. Και αυτή τη στιγμή έχουμε τεράστια προβλήματα εξ αυτού του λόγου στη δημόσια υγεία. Και σήμερα η αίσθηση της ασφάλειας δεν υπάρχει. Η εγκληματικότητα εξακολουθεί να καλπάζει. Η απόφαση της κυβέρνησης να παρακολουθεί τις διεθνείς εξελίξεις χωρίς να έχει την ελάχιστη πολιτική βούληση να αντιμετωπίσει την πραγματικότητα έχει άμεση σχέση με την καθημερινότητά μας, με τη ζωή μας. Η λαθρομετανάστευση είναι ένα φαινόμενο που σχετίζεται άμεσα με την παγκοσμιοποίηση. Η παγκοσμιοποίηση επίσης σχετίζεται με όλες τις πλανητικές εξελίξεις που αφορούν την Ελλάδα. Άρα η υπεράσπιση του εθνικού κράτους που εμείς προτάσουμε ως κυρίαρχο ζήτημα θα μπορούσε να εξασφαλίσει τουλάχιστον ένα ασφαλές πλαίσιο για την αντιμετώπιση των κρισίμων προβλημάτων που ήδη αντιμετωπίζουμε σε μεγάλο βαθμό και ταυτόχρονα ένα ασφαλές πλαίσιο διέξοδο απέναντι στα κρίσιμα προβλήματα που έρχονται. Το εθνικό κράτος μπορεί να υπερασπιστεί την ασφάλεια του πολίτη, την εδαφική ακεραιότητα της χώρας, την έννοια της ταυτότητας που τόσο απειλείται, γιατί απειλείται η ταυτότητα του Έλληνα, απειλείται η πολιτιστική του κληρονομιά, απειλείται η ίδια του υπόσταση, απειλείται η ορθοδοξία και βρισκόμαστε σε ένα σχέδιο εν εξελίξη, το οποίο πρέπει να αποτρέψουμε. Όλα συναρτώνται μεταξύ τους. Οικονομία, πολιτιστικές εξελίξεις, κοινωνικές εξελίξεις, εργασία. Γι' αυτό η 25η Μαΐου είναι μια κομβική ημερομηνία, γιατί δίνει στον Έλληνα ψηφοφόρο τη δυνατότητα να αποφασίσει αν θέλει να είναι με το δρόμο της πατρίδας ή με το δρόμο της ξένης επικυριαρχίας. Το εθνικό μέτωπο δεν έχει ούτε είχε ποτέ αιμονές ή σχέσεις ιδεολογικής αγκύλωσης. Θεωρεί ότι ο ελληνικός εθνικισμός αποτελεί μια βιώσιμη και ρεαλιστική πρόταση. Αποτελεί μια πραγματική διέξοδο στα πολλά και σύγχρονα διέξοδα. Το εθνικό μέτωπο έρχεται να υπερασπιστεί τις παραδόσεις μας, να υπερασπιστεί τη μνήμη και την ιστορία μας, τη γλώσσα και τον πολιτισμό μας, ταυτόχρονα τα δικαιώματα που έχει ο Έλληνας πολίτης, να δώσει μάχες για το παρόν και να οικοδομήσει υπεύθυνα και αποφασιστικά ένα ελληνικό μέλλον. Τα κύρια συνθήματα στην προσπάθειά μας για τις ευρωεκλογές είναι ναι στην εθνική κυριαρχία, όχι στην ευρωκατοχή.